Να παραμείνουμε στο Ηράκλειο. Τιμή στους πρεσβευτές της πατρίδας μας που διαχρονικά αφήνουν ανεξίτηλο το ελληνικό αποτύπωμα στα πέρατα της γης, δόθηκε την περασμένη Τετάρτη στην πύλη του Παντοκράτορα. Στο πλαίσιο της πρώτης παγκόσμιας συνάντησης απόδημου ελληνισμού, λειτουργεί έκθεση με αξιόλογο φωτογραφικό υλικό, ενώ ανάμεσα στους Έλληνες της Διασποράς που διαπρέπουν στο εξωτερικό, βραβεύτηκε για την προσφορά της η κριτικής καταγωγής καθηγήτρια ψυχολογίας του Πανεπιστημίου του Καναδά και πρώην Υπουργός Μαρία Μπουντρογιάννη. Η καρδιά του απόδημου ελληνισμού χτύπησε το βράδυ της περασμένης Τετάρτης στην πύλη του Παντοκράτορα στο Ηράκλειο. Μια τιμητική βραδιά για όλους τους μετανάστες που μεταφέρουν στα πέρατα του κόσμου την εθνική τους κληρονομιά. Ο λόγος για την πρώτη παγκόσμια συνάντηση απόδημου ελληνισμού που συγκέντρωσε το ενδιαφέρον σημαντικών προσωπικότητων που δραστηριοποιούνται εκτός Ελλάδος παρουσία των τοπικών αρχών και πλήθος κόσμου. Πραγματικά χαιρετίζω αυτή την εκδήλωση, η οποία εμπεριέχει, πιστεύω, μια ιερότητα, η οποία έχει να κάνει με την αγάπη των μεταναστών προς την Ελλάδα. Η εκδήλωση περιέλαμβανε την έκθεση σπάνιου φωτογραφικού υλικού και τη βράβευση απόδημων που διαπρέπουν στο εξωτερικό. Ανάμεσα στους βραβευθέντες και η Δόκτωρ Μαρία Μπουντρογιάννη, πρώην Υπουργός επί χρόνια σε θέματα μετανάστευσης και ανθρωπίνων δικαιωμάτων της κυβέρνησης του Οντάριο και σήμερα κοσμήτωρα της Σχολής Συνεχιζόμενης Εκπαίδευσης στο Πανεπιστήμιο του Ράιερσον με 800 καθηγητές και 100 υπαλλήλους, προσφέροντας 1.500 online μαθήματα σε περισσότερους από 70.000 φοιτητές. Είμαι πολύ υπερήφανη για την ελληνική μου κληρονομιά και ιδιαίτερα υπερήφανη για την κριτική καταγωγή μου. Είμαι επίσης πολύ περήφανη που προέρχομαι από μια χώρα με τέτοια ένδοξη ιστορία. Αλλά είμαι ιδιαίτερα υπερήφανη να αποκαλώ τον εαυτό μου Ελληνίδα. Μεταφέρω αυτή την υπερηφάνεια μαζί μου κάθε λεπτό της ζωής μου και μάλιστα είναι αυτό που με καθοδήγησε στην επαγγελματική μου διαδρομή.